βασιλέα υπνώντα στρατιώτε, εφύλατων Χριστών και τους εχθρούς αυτού, αόρασία πατάξας, ανέστη ο Κύριος. Πατρί και Υιό και Άγιο Πνεύματι, προϊστορείο Υιόν άστον τάφων σου και έρμηνε βυσιμέων, την έγερσιν την εν Θεόν αθάνατε Κύριε, κατέβεις γάρος ή νεκρός εν το τάφο, όλοι σας αδούτας πύλας, ανέστης δε άνευς φοράσος δεσπότης, του κόσμου την σωτηρία Χριστέ ο Θεός ημών, φωτίσας τους εν σκότη. Εν ίνκια οικείς τους αιώνας των αιώνων αμήν, εωτό και παρθένε οικέτε βε των ιών σου, τον εκουσίως προσπαγέντα εν σταυρών, και αναστάντα εκ νεκρών Χριστών των Θεών ημών, σωθήνε τας ψυχάς ημών. Ευλογητός η Κύριε διδαξών με τα δικαιώματά σου, των αγγέλων ο Δήμος κατεπλάγει ορών σε νεκρής λογιστέντα, του θανάτου δε σωτήρ την ισχύν καθελώντα, και σύνε αυτό τον Αδάμε γύραντα, και εξάδω πάντας ελευθερώσαντα. Ευλογητός η Κύριε διδαξών με τα δικαιώματά σου, η τα μοίρα συμπαθώς της δάκρυσίνο μαθητρία κυρνάτε. Ο αστράπτον εν το τάφο άγγελος προσευθέν και το τεσμυροφόρης, είδετε ημείς των τάφων και ίστητε, ο σωτήρ γάρ εξανέστη του μνήματος. Ευλογητός η Κύριε διδαξών με τα δικαιώματά σου, ήαν πρωί μυροφόρη έδραμον προς το μνήμα σου θρηνολογούσε, αλεπέστη προς αυτάς ο άγγελος και είπε, θρήνου ο καιρός πεπαυτέ μη κλαίτε, την Ανάσταση δε Αποστόλης είπατε. Ευλογητός η Κύριε διδαξών με τα δικαιώματά σου, μυροφόροι γυναίκες με τα μύρον ελθούσε προς το μνήμα σου σώτε, εν οικούντο αγγέλου τράνος προς αυτάς φθεγκωμένου, τι με τα νεκρών των ζώντα λογίζεστε, ως Θεός γάρ εξανέστη του μνήματος. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, προσκυνούμεν Πατέρα και τον τούτου Υιόντε και το Άγιο Πνεύμα, την Αγίαν Τριάδα εν μία τη ουσία, συν τη Σεραφείμ κράζονται στο Άγιος Άγιος, Άγιος η Κύριε. Και νυν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν, ζώδω την τεκούσα ελυτρός ο Παρθένε τον Αδάμ αμαρτίας, αρμονήν δε τη Εύα αντιλήπης παρέσκες, ρέψαντα ζωής ηθήνε προστάπτην δε, ο εξούς αρκωθείς Θεός και άνθρωπος. Αλληλούια, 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 δόξα σοι ο Θεός. Αλληλούια, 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 δόξα σοι ο Θεός. Αλληλούια, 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 δόξα σοι ο Θεός. Αντιλαβούς όσων ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός της ηχάρητη της Παναγίας Ακράντου υπερευλογημένης εν δόξω δεσποίνης ημών Θεοτόκου και υπερθένου Μαρία με τα παντών των Αγίων μνημονεύσονται σε αυτούς και άλλους και πάσαν τη ζωή ημών
Χριστό το Θεό παραθόμεθα. Κύριε. Πότε πλογητεύσου το όνομα και δοξαστεύσου η Βασιλεία του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος νυν και άγι και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Το εκουσίο και ζωοποιό σου θανάτω Χριστέ, πύλας του Άδου συγκρύψας ως Θεός, ίνιξας ημίν τον πάλε παράδεισον και αναστάς εκ νεκρών, ερήσω εκ θωράς την ζωήν ημών. Εν το ουρανό τους οφθαλμούς μου έρω προσελόγε, ίχτυρον με ίνα ζώσει. Ελέησον ημάς τους εξουθενουμένους, καταρτίζον ευχρίστας και βίσου λόγε. Σε Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Αγίο Πνεύματι, πανσωστική αιτία, η τιμή τούτων καταξίαν πνεύση, τάχει εξαίρετον της γης πτέρη αυξητάτη άνων. Τιμή ότι Κύριος είναι νημήν, που δύσιμον αντισχύν, η δύνατο εχθρού πάλεσμα, οι νικόντες γάρεν φέν υψούντε. Της οδούς είναι αυτόν μη μου ληφθεί το ύψη, πως τρουθείον λόγε, ή μήπως μέλλον των εχθρών ριστίνε, φύλλα μαρτυμών υπάρχων. Ξαπατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Αγίο Πνεύματι εν Θεός εις της πάσιν, ευδοκία σύνεση ειρήνη και η ευλογία. Εις ουργών γαρτό Πατρί εστί και λόγο. Υπεπιθώτες επί Κύριον εχθροίς φοβερή και πάση θαυμαστική άλλο δάρο δώσει. Εν ανομίας χείρας αυτών των δικαίων κλήρως επίκουρον σε χονσωτερού και κτίνη. Όξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Αγίο Πνεύματι το κράτος επί πάντων, ον περαιάνω στρατηγίε προσκυνούσι, συμπάση πνοή των κάτω. Και εξέγειρον την δυναστεία σου και έλθε εις το σώσε ημάς. Κύριε, εξέγειρον την δυναστεία σου και έλθε εις το σώσε ημάς. Ένων τον Ισραήλ πρόσχες, Κύριε, εξέγειρον την δυναστεία σου και έλθε εις το σώσε ημάς. Επεμπόμε το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα τυρί και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Πάσα πνοή ενεσάτω τον Κύριο. Πάσα πνοή ενεσάτω τον Κύριο. Ενεσάτω πνοή. Πάσα ενέσαι τον Κύριο. Και υπέρ το καταξιωθήν εμάς ακροάσεως του Αγίου Ευαγγελίου Κύριον των Θεών μονικετεύσομεν. Σοφία ορθία ακούσομεν του Αγίου Ευαγγελίου ειρήνη πάση. Πνεύματι σου. Εκ του κατελουκάν Αγίου Ευαγγελίου το αναγνώσμα πρόσκομεν. Κύριε δόξα σοι. Το καιρό εκείνο αναστάς ο Ιησούς εκ νεκρών έστι εν μέσω των μαθητών αυτού και λέγει αυτής ειρήνη ημίν. Το ηθέντες δε και εμφοβηγενόμενοι εδόκουν πνεύμα θεωρήν και είπεν αυτής τι τετεραγμένοι είστε και δια τι διαλογισμοί αναβαίνουσιν εν τες καρδίες ημών. Είδετε τας χείρας μου και τους πόδας μου,
ότι αυτός εγώ είμαι. Ψηλαφίσατε με και είδετε ότι πνεύμα σάκα και ως θεά ουκ έχει, καθώς σε με θεωρείτε έχοντα. Και τούτο λοιπόν επέδειξαν αυτοίς τα σχήρας και τους πόδας, έτι δε απιστούν τον αυτόν από τις χαράς και θαλμαζόν τον είπεν αυτοίς, έχετε τι βρόσιμον εν θάδε, ή δε επέδωκαν αυτό η θείος οπτου μέρος και από μελισσίου Κυρίου, και λαβών ενώπιον αυτών έφαγεν, είπε δε αυτοίς, ούτι οι λόγοι ούσε λάδισα προς ημάς, αιτιόν συν ημίν, ότι δι' πληρωθήνε πάντα τα γεγραμμένα εν τον νόμο Μωσέως, και προφήτες και ψαλμείς παιδιέ μου, τότε δίνηξαν αυτόν τον νουν του συνιένε τα γραφάς, και είπεν αυτοίς ότι ούτω γέγραπτε και ούτω έδιπαθήν το Χριστόν και αναστήνε εκ νεκρών τη τρίτη ημέρα και κηρυχθήνε επί το όματι αυτού μετάνοιαν και άφεσιν αμαρτιών εις πάντα τα έθνη αρξάμενον από Ιερουσαλήμ. Ημείς δέστε μάρτυρες τούτων και εδώ εγώ αποστέλω την επαγγελία του Πατρός μου εφημάς. Ημείς δε καθίσατε εν την πόλη Ιερουσαλήμ έως τον ενδύσεστε δύναμην εξύψους. Εξήγαγε δε αυτούς έξω εις Βηθανίαν και παραστάς χειράς αυτού ευλόγησαν αυτούς και γέντο εν το ευλογήν αυτών αυτούς διέστη απ' αυτών και αναφέρετο εις τον ουρανόν και αυτοί προσκυνήσαντες αυτών υπέστρεψαν εις Ιερουσαλήμ με τα χαράς μεγάλης και ήσαν διαπαντός εν το ιερό ενούντες και ευλογούντες το Θεόν. Αμήν. Δόξα σοι, Κύριε, δόξα σοι. Ανάσταση Χριστού Θεάς άμεν, προσκυνήσομεν Άγιον Κύριον Ιησού των μόνων αναμάρτητων, το Σταυρό σου Χριστέ προσκυνούμε, την Αγία σου Ανάσταση νομιούν και δοξάζουμε. Σίγαρη Θεός ημών, εκτός πάλων οκίδαμε. Το όνομά σου ονομάζουμε, δεύτε πάντε σε πιστή προσκυνήσουμε. Του Αγία Ανάσταση. Και του γαρ ήρθε δια του Σταυρού, χαρά εν όλο τον κόσμο. Δια παντός ευλογούνται στον Κύριον υμνούμε την Ανάσταση αυτού. Σταυρών γαρ υπομείνες δι' ημάς, θανάτου θάνατον όλεσεν. Ελεήμων ελεήσον με ο Θεός κατά το μέγα ελεός σου και κατά το πλήθος των ηχτυρμών σου εξάλειψον το ανώμημά μου. Επιπλείον πλύνομαι από της ανομίας μου και από της αμαρτίας μου καθάρισον με. Ότι την ανομία μου εγώ γινώσκω και η αμαρτία μου ενώπιον μου εστί διαπαντός. Μόνο ήμαρτον και το πονηρόν ενώπιον σου επίησα, όπως αν δικαιωθήσεν της λόγης σου και νικήσεις εν το κρίνες θέσε. Ούγαρ εν ανομίες συνελήφθην και εν αμαρτίες εκίσησε με η μήτυρ μου. Ούγαρ αλήθειαν ηγάπησα στα άδειλα και τα κρύφια της σοφίας σου εδήλωσάς μη. Ραντίς με ισόπο και καθαριστήσω με, πληνείς με και υπερχιών αλευκανθήσω με. Ακουτείς μη αγαλίαση και ευφροσύνη, αγαλιάσονται ως θέα τεταπεινωμένο. Απόστρεψον το πρόσωπον σου από των αμαρτιών μου και πάσα στα ανομίας μου εξάλειψον. Κορδίαν καθαράκτησον εν εμή ο Θεός και πνεύμα ευθές εγγέννησον εν της εγκάτης μου.
Η απορρίψεις με από το προσώπου σου και το πνεύμα σου το Άγιον μη αντανέλησα πέμου. Απόδος μη την αγαλίαση του σωτηρίου σου και πνεύματι ηγεμονικό στήριξον με. Δόξου ανώμους θα σωδού σου και ασελείς επίς επιστρέψουσι. Είσαι με εξαιμάτων ο Θεός της σωτηρίας μου, αγαλλιάσεται η γλώσσα μου την δικαιοσύνη σου. Κύριε, τα χείλη μου ανοίξεις και το στόμα μου αναγγελεί την ένεσή σου. Ό,τι θέλησας θυσίαν έδωκαν, ολοκαυτώματα ουκ ευδοκίσεις. Για το Θεό πνεύμα συντετριμένον, καρδίαν συντετριμένη και τεταπεινωμένην ο Θεός, ουκ εξουδενώσει. Αγάθηναν Κύριε, εν τη ευδοκία σου της Υιών, και οικοδομηθεί το τατήχη η Ιερουσαλήμ. Ότε ευδοκίσεις θυσίαν δικαιοσύνης αναφοράν και ολοκαυτώματα. Ότε αν Ιησού συνέπει το θυσιαστήριον σου μόσχους και ελέησον με ο Θεός. Κατά το πλήθος των νυχτηρμών σου
εξ ανύψων το ανώμημα μου τα πλήθη. Ον με πραγμένον μη δίνον σε τον κόσμο στον ελέη και εκτιρμής, ύψασον κέρας χριστιανών ορθοδόξων και κατάπεσαν εφημάς τα ελέη σου τα πλούσια. Πρεσβείες λαχάντου δεσποινής ημών Θεοτόκου και υπερθένου Μαρία, δυνάμεις τιμή και ζουπίου σταυρού, προστασίες των επουρανίων θείων δυνάμενα σωμάτων, οικεσίες του τιμού και ενδόξου προφήτου προδρόμου και βαπτιστού Ιωάννου, των Αγιονοδοξών και Πανεφήμων Αποστόλων, των Αγιονοδοξών και Καλλίκων Μαρτύρων, των Οσιών και Θεοφόρων Πατέρων ημών, των Αγίων και Δικαίων Θεοπατώρων Ιωκήπ και Άνης, Ευτροπίου και Βασκαλίσκου των Μαρτύρων, ό,τι μνήμη επιτελούμεν και πάντων σου των Αγίων, οικετεύομαι σε μόνη πολυέλεια Κύριε, επάξεμον των αμαρτωλών δεωμένων σου, και ελέησον ημάς. Κύριε ελέησον, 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 Κύριε ελέησον. Ελέη και εκτιρμής και φιλανθρωπία του μνογενού σου Υιού Μεσσού ευλογητός, σύ το Παναγίο και αγαθό και ζωπιό σου πνεύματι, νυν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ως εν υπήρω πεζέψας ο Ισραήλ εν αβίσω ίχνεσί τον διόκτην Φαραώ καθορών κοντούμενον Θεό επινίκιον οδύνευο άσομεν. Δόξα τη Αγία Αναστάση σου Κύριε εκ τετάμενες παλάμες επί Σταυρού Πατρικής επλήρωσας ευδοκίας αγαθέ Ιησού τα σύμπαντα δύο επινίκιον οδύνσι πάντες άσομε. Δόξα τη Αγία Αναστάση σου Κύριε, όπως Υιός θεραπαινή τελευτή, προσακτήσα προσυσή το δεσπότη της ζωής, δι' αυτής βραβεύοντι ημίν ατελεύτη τον ζωήν και την Ανάσταση. Περαγία Θεότο και σώσον ημάς, τον εαυτής δεξαμένη δημιουργών, ως αυτός η θέλησεν, εξ ασπόρου σου γαστρός, υπερνούν σαρκούμενον αγνή των κτισμάτων αλήθος, εδείχθης δέσποινα. Δόξα σοι ο Θεός ημών δόξα σοι, Ιησού ο Θεός μετανοούντα δεξενήκαμε, ως τον άσωτον Υιόν,
άπαντα των βίων εν αμελία, ζήσαντα και σε παροργήσαντα. Δόξα Συ ο Θεός ημών δόξα Συ. Ον μη δε δοκας πριν κακώς εσκόρπισα θείων πλούτων, εμακρύνθην άπα σου. Ότο ζήσας εύσπλαχνε Πάτερ, δέξεουν καμέ επιστρέφοντα. Όξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, ας αγκάλας μηνύτες πατρικάς προσεφαπλώσας δέξε, Κύριε καμέ ως περ των άσωτων, ανοικτήρμων όπως ευχαρίστως δοξάσωσε. Νύν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων, αμήν. Εν εμή ο Θεός πάσαν δείχνεις αγαθοσύνη, πάρει δε μου την πληθή. Εγκλημάτων ως ευεργέτης, θείες της μητρός σου δε είσαι εσύ. Αντιλαβούσον τον ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός της ηχάρητη. Παναγία Σακράντου υπερευλογημένης εν δόξου, θεσποίνης ημών Θεοτόκου και υπερθένου Μαρίας, με τα πάντων των Αγίων ημών ημάς. Και πάσα τη ζωή ημών, Χριστό το Θεό παραθόμεθα, Πατήρ ο Θεός ημών και Συ τη δόξα να πέμπομεν, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα, Κύριε και Αΐ, και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Τη ζωαρχική παλάμη της τεχνεότητας εκ των ζωφερών και ευθμόνων ο ζωοδότης, άπαντας, αναστήσας άπαντας Χριστός ο Θεός, την Ανάσταση νευράβευσε το βρωτίο φυράματι. Υπάρχει γαρ πάντων σωτήρ Ανάστασης και ζωή και Θεός του παντός. Των Σταυρών και την ταφήν σου ζωοδότα, ανυμνούμενη πιστή και προσκυνούμε, ότι τον Άδην έβησας αθάνατε ως Θεός παντοδύναμος, και νεκρούς συνανέστησας και πύλας του άδου συνέτριψας, και το κράτος του θανάτου καθήλες ως Θεός. Διό ηγηγενείς δοξολογούμεν σε πόθο τον αναστάντα και καθελώντα, εχθρού το κράτος του πανόλους, και πάντας αναστήσαντα τους επισή πιστεύσαντας, και κόσμων λυτρος άμερων εκ των βελών του όφεως, και ως μόνον δυνατόν εκ της πλάνης του εχθρού λυτρωσάμενον ημάς. Όθεν ανυμνούμεν ευσεβώς την Ανάστασή σου, διείς έσουσας ημάς ως Θεός του παντός. Ναι, αγκάλας πατρικάς διανοίξε μη σπεύσου, ασώτος των αιμών κάτιν άλλος αβίων, εις πλούτων αδαπάνητων, αφορών του ελέου σου νυκτοχεύουσα, υπερίδης καρδίας ήταν Κύριε, εν κατανοίξη καυγάζω, ημάρτων σώσον με. Σε Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, κνήν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνα μη. Ανύφευτε αγνή Θεοτό και Παρθένε, ημώνη των πιστών, προστασία και σκέπη, κινδύνων και θλίψεων και δεινών περιστάσεων, πάντας λύτρωσε τους επισήτας ελπίδας κοριέχοντας, και τας ψυχάς ημών σώσον τες θείες πρεσβείες σου. Έτι και έτι εν ειρήνη του Κυρίου δεηθώμη. Κύριε ελέησον. Αντίλαβος όσον ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός της ηχάριτε. Αγία Σακράντου υπερευλογημένης εν δόκου, θεσποίνης ημών Θεοτόκου και υπερθένου Μαρίας. Αγία Θεοτόκου και σωσουνάς. Με τα πάντων των Αγίων ημωνεύσαντε σε αυτούς και άλλοι. Και πάσαν τη ζωή ημών, Χριστό το Θεό παραθώμεθα, Συγκύριο Βασιλεύς της ειρήνης και σωτήρ των ψυχών ημών, και Συ τη δόξα να πέμπομεν, το Πατρί και το Υιό και το Άγιο Πνεύμα, τη δί και αΐ, και εις τους αιώνας, τον αιώνο. Αμήν. Της Πατρώας δόξης σου, όπως κυρτήσας αφρόνος, εν κακής εσκόρπισα όν μη δέδοκας πλούτων,
όθεν σύτην του ασώτου φωνήν κραυγάζω, ήμαρτον ενώπιόν σου, Πάτερ ικτήρμων, δέξε με μετανοούντα και ποιησόν με, ως ένα των μυστείων σου. Ποιησόμοι ως ένα των μυστείων σου. Του σωτήρος ημών καθεκάστην διδάσκοντας διοικίας φωνής, των γραφών ακουσόμεθα. Περί του ασώτου και σόφρονος πάλι και τούτου πίστη εκμιμισόμεθα την καλή μετάνοια, το κατηδόντι πάντα τα κρύφια με τα ταπεινής καρδίας κράξουμε. Ημάρτων εν σοι Πάτερ ικτήρμων και ούκες μεν άξι ποτέ κληθήνε τέκνα ως πριν. Αλλος φύση υπάρχον φιλάνθρωπος σοι προσδέχου και πίσον με ως ένα των μυστείων σου. Πίσον με ως ένα των μυστείων σου. Τη Τρίτη του μηνός Μαρτίου, μνήμη των Αγίων Μαρτύρων Ευτροπίου, Κλεονίκου και Βασιλίσκου. Τη αυτή ημέρα μνήμη του Αγίου Ιερομάρτυρος Θεοδωρήτου Πρεσβυτέρου Αντιοχίας. Τη αυτή ημέρα οι Άγιοι Ζήνων και Ζόηλος εν ειρήνη τελειούνται. Τη αυτή ημέρα η Οσία Πιαμούνη Παρθένος εν ειρήνη τελειούται. Τη αυτή ημέρα, Δευτέρα Κυριακή του Τριωδίου, της του ασώτου Ιού παραβολής εκ του Ιερού Ευαγγελίου μνίαν ποιούμεθα. Είναι η Θεότατη Πατέρες ημών Δευτέραν εν το Τριωδίο ενέτεξε. Τι αφάτω φιλανθρωπίας ο Χριστέ ο Θεός, ελέησον ημάς. Αμήν. Ναι. Επίγαγες τ' αυτά πάντα, δια τα
Yeah.
ασύλους και πάσα τη ζωή ημών, Χριστό το Θεό παρασώπετα. Συ Κύριε. Ότι σε έμους η πάσα η δυνάμεις των ουρανών και εσύ τη δόξα να αναπέμπωση του Πατρί και το Υιό και του Αγίου Πνεύματι, νυ και αΐ και εις τους αιώνας κρυνόρων. Αμήν. Yeah.
Πίσεν αυτής κρίμα εγγράπτον, δόξα αυτή έστε πάση εις ορσή. Υπότιτλοι AUTHORWAVE.
αυτόν εν τυμπάνω και χώρον, εν είτε αυτόν εν χορδές και οργάνων. Κύριε μέγα και φοβερόν, υπάρχει εις εις Αναστάσεως, ο μυστήριον, ούτω καρ προήλθες εκ τούτου ως νυμφίος εκ Ασπάδος, θάνατο πάνατον λύσες μας γεννωμένη εις πλαχνία σου φιλάνθρωπε. Είτε αυτόν εγκυμβάλεις εμπήχεις, εν είτε αυτόν εγκυμβάλεις αλλαλαγμού πάσα πλοή, εν εσά το τον Αναστήθη Κύριε ο Θεός μου, υψωθεί το ηχείρ σου, μη επιλάθη των πενήτων σου εις τέλος, ως ο άσωτος Υιός εν τη αποδημία, εσκόρπισα τον πλούτον, ον δε δοκάσχη Πάτερ, δέξε με μετά. Oh,
Χριστός ο Σούτος της Πατρικής Ουσίας των πλούτων και καταναλώσας έρημος γέγονα εν τη Amen.
ο εχθρός, ο παμπώνυρος εγύμνωσε με και Thank you.
Δόξαν σοι το δείξαντι το φως, δόξα ελλειψής της Θεό και πηγής ειρήνη εν ανθρώπης ευδοκία. Oh,
του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος νυν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Εν ειρήνη του Κυρίου δεηθώμε. Ο
ότι πρέπει σε πάσα δόξα, τιμή και προσκύνηση στο Πατρί και το Υιό και το Αγίου Πνεύματι, νη και αγή και εις τους αιώνους των αιώνων. Αμήν. Ευλογή η ψυχή μου των Κύριων και πάντα τα εντός μου, το όνομα του Άγιον αυτού. Τις πρεσβείες της Θεοτόκου, σώτερ σώσον ημάς. Ευλογή η ψυχή μου των Κύριων και μη επιλανθάνου πάσας τα σανταποδόσεις αυτού. Τις πρεσβείες της Θεοτόκου, σώτερ σώσον ημάς. Κύριος εν το ουρανό ετοίμασε τον θρόνον αυτού και η βασιλεία αυτού πάντων δεσπόζει. Τες πρεσβείες της Θεοτόκου σώτερ σώσον ημάς. Ο Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νυν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν. Τες πρεσβείες της φύλαξον ημάς ο Θεός της η χάρη της.
Παναγία Σακράντου, υπερευλογημένη εν δόξου, Δεσποίνης ημών Θεοτόκου και υπαρθένου Μαρίας, Παναγία με τα πάντων των Αγίων συμμορεύσαντες σε αυτούς και αλλήλους, και πάσαν την ζωήν ημών Χριστό το Θεό παραθών μετά. Ότι αγαθός και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις, και εσύ τη δόξα να αναπέμπομεν, το Πατρί και το Υιό και το Άγιο Πνεύμα την Ικαίαη, και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Αυτή η μέρα είναι επίσης ο Κύριος, αγαλιαζόμεθα και βραδόμεν εν αυτή. Αγγελί Anastasia.
εκ των νεκρών, Κύριε, δόξα Σοι. Αγγελικέ δυνάμεις επί το μνήμα σου και οι φυλάσσοντες απενεκρώθησαν και οι στάτο Μαρία εντοταφούν ζήτωσα το άκραντον σου σώμα εσκύλευσα στον λάδι μη πειραστείς υπ' αυτού η πίντησα στην Παρθένο δώρο συμφώνος εν τη τούτου εορτή και ως πλήστα κατηγόντες υπ' αυτού θεραπευθέντα πάθη εκβοήσομεν δόξατος εδοξάσαντι δόξατος εστεφανός αντι δόξατο ενεργούντι διά σου πασίλια των ουρανίων στρατίων αρχιστράτηγη δυσοκούμενοι μας ημείς κι αμάξιοι γίνατες ημούντε εις εσύ τυχήσιτε ημάς σκέπη των τερίγων εις αηλού ημών δόξης φρόντες ημάς προσθύπτοντας εκτένος σκευώντας εκ των κινδύνων λυτρώσαστε ημάς ως ταξιάρχε των άνων δυνάμεων εις πατρώας δόξη σου αποσκυρτήσα σαφρόνος εν καγκίσε σκόρπισα ον μη παρέδω καθλούτον όθεν μη την του ασώτου φωνή κραυγάζω ημαρτών ενώπιον σου πατέρι κτύρμον δέξε με μετανοού πίσον με ως ένα των μυστείων σου. Του Κύριου δεηθώμε ότι Άγιος ο Θεός ημών και εσύ τη δόξα να αναπέμπωμεν το Πατρί και το Υιό και το Άγιο Πνεύμα την οικαία ή και εις τους αιώνας τον αιώνο. Αμήν. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αδάνατος.
Oh,
Ο δε κολλούμενος το Κυρίο εν πνεύμα εστί, φεύγεται την πορνεία. Παν αμάρτημα, ο εάν ποιήσει άνθρωπος εκτός του σώματος εστί, ο δε πορνεύων εις το ίδιον σώμα αμαρτάνει. Ιουκ είδατε ότι το σώμα ημών ναός του εν ημίν Αγίου Πνεύματος εστίν που έχετε από Θεού και ουκ έστε αυτόν ηγοράστητε γαρτιμής δοξά. Καταλογάν Αγίου Ευαγγελίου το ανάγνωσμα πρόσχομαι. Είπεν ο Κύριος την παραβολή ταύτην, άνθρωπος της είχε δύο υιούς και είπεν ο νεότερος αυτόν το πατρίν το επιβάλλον μέρος της ουσίας και δίνει αυτής των βίων και με του πολλάς ημέρας συναγαγών άπαντα ο νεότερος Υιός απεδίμησε εις χώραν ακράν και εκεί διεσκόρπισε την ουσίαν αυτού ζώνα σώτος. Δαπανίσαντος δε αυτού πάντα γένετον ημός ισχυρός εις την χώραν εκείνην και αυτός ήρξατο υστερίστε και πορευθείς εκολύθεν ή των πολιτών της χώρας εκείνης και έπεψαν αυτούς εις τους αγρούς αυτού βόσκην χείρους και πεθύμη και μίση την κυρίαν αυτού από τον κερατίον όνει εις θεόν ηχείρη και ουδείς εδίδου αυτόν. Εις εαυτόν δελθόν είπε πως η μίστη του πατρός μου περισσεύω συνάρτων εγώ θέλημο απόλυμε αναστάς πορεύσουμε προς τον Πατέρα μου καιρό αυτόν. Πάτερ, ημαρτών εις των ουρανών κοινοποιών σου και ουκ έτοιμοι άξιος κληθήνε Υιός σου πίσω με ως ένα των μυστείων σου. Και αναστάς ήλθε προς τον Πατέρα αυτού έτι δε αυτού μακράν απέχοντος, είδεν αυτόν ο πατήρ αυτού και σπλαχνίστη και δραμών επέπεισεν επί των τράχυλων αυτού και κατεφύλησεν αυτόν. Είπε δε αυτό ο Υιός, Πάτερ, ημαρτών εις των ουρανών καινοποιών σου και ουκ έτοιμοι άξιος κληθήνε Υιός σου. Είπε δε
ο πατήρ τους δούλους αυτού, εξελέγατε την στολήν την πρώτην και ενδύσατε αυτόν και δότε δακτύλιον εις την χείραν αυτού και υποδήματα εις τους πόδας και ενέγατε στον μόσχον των σιτευτών θύσατε και φαγόντες εφρανθόμεν ότι ούτως ο Υιός μου νεκρός είναι και ανέζησε και απολωλός είναι και βρέθη. Και ήξαν το εφραίνεστε. Ήλδε ο Υιός αυτού απρεσβύτερος εν αγρών και ως ερχόμενος ήγγισε την οικία. Ήκουσε συμφωνίας και χωρών και προσκαλεσάμενος ένα των παιδών επινθάνητο ότι τα αυτά. Ο δε είπεν αυτόν ότι ο αδελφός σου οίκη και έθισον ο πατήρ σου τον μόσχον των συτευτών ότι είχε ένοντα αυτόν απέλαβεν. Οργίστη δε και ουκ ήθελεν εις ερθήν ουν ποτήρ αυτού εξερθών παρεκάλλει αυτόν. Ο δε αποκριθείς είπε τον πατρίν ιδούτος αυτά έτη δουλεύωση και ουδέποτε εντολή σου παρήλθον και μη ουδέποτε έδωκας έρηφων ή να μετά τον φίλο μου εφρανθών. Ότε δε ο Υιός ούτως ο καταφαγών σου τον βίο με τα πορνών ήλθεν έθισα σε αυτόν τον μόσχον των συντευτών. Ο δε είπε αυτόν τέκνον συ πάντοτε με τη μου ή και πάντα τα ημάσα εστίν. Εφρανθήνε δε και χαρίνε διότι ο αδελφός σου ούτως νεκρόν συν και ανέζησε. Amen.
Oh,
Χρυσοστόμου, των αδελφών και συντρογούνι, Νικόδημου Χριστού των Ιερέων και του υποσευχομένου Ευστρατείου και πάσε Χριστό ημών αδελφότητος. Του ταξιράν αέρα και θάλασσα φίλο Χριστού ημών στρατού, σύμπαντος του ευσεβούς ημών έθνους και πάσα αρχής και εξουσίας εν αυτό, το ενωρητών επιτρόπων συνδρομητών, δωρητών ανακαινιστών, ευεργετών προσκυνητών του ερουνάου τούτου, των κοπιόντων και ψαλόντων εν αυτό, πάντων ημών των προσερθόντων ειστεράν και θείαν μυσταγωγίαν τόπτων, και ο νέκαστος κατά διάνοια ανέχει μνηστεί, Κύριος ο Θεός. Των αηδήμων κτητόρων ανακαινιστών, ευεργετών, προσκυνητών του ιερού ναού τούτου, πάντων των υπερπίστεως και πατρίδος αγωγισαμένων και ορυκώς πεσόντων πατέρων και αδελφών ημών, των εθάδε ευσεβώς κειμένων και απαντάκου ορθοδόξων, πάντων των ερωτευσάντων και διακονισάντων, εν το αιρώνα τούτο και Μητροπόλη και τον δούλο σου Ιακώβου, Ιακώβου, Διονυσίου, Κωνσταντίνου,
Πορφυρίου, Νικοδήμου, Σωτήρος και Παντελεήμονος των Αρχιερέων, Ανθίμου Μαξίμου Ευγενίου Στεφάνου, Στεφάνου Παύλου, Ιακώβου Νικοδήμου, Εφραίμ Χριστοδούλου, Φωτίου, Δαμασκηνού και Γερμανού, των Ιερομονάχων, Παναγιώτου Βασιλείου Ανδρέου, Ανδροφίλου Ιάννου, Ευστρατείου, Ευστρατείου Προδρόμου, Παναγιώτου Παντελή Ιγνατίου, Γεωργίου Χρήστου Ευαγγέλου, Χαρλάμπου Στομά, Γεωργίου, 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 Δημητρίου, Θεοφάνος, Φιλεπίμενος, Αντωνίου, Μιχαήλ, Μιχαήλ, Πλάτωνος, Νικολάου Ευαγγέλου, Θεοδόρου Ευστρατείου, Ιωάννου, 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 Κωνσταντίνου, Κωνσταντίνου, Βαρθολομαίου και Ελευθερίου, των Ιερέων, Ελένης Φωτεινής, Φωτεινής, Σταυρίτσας, Αμελίας, Τηλιανής και Παρασκευής, των Πρεσβυτερών και όντα ονόματα μνημονεύσαμεν εν τη Αγία προθέσει, ζώντοτε και τεθνεώτων, νηστή Κύριος ο Θεός, εν τη Βασιλεία αυτού πάντοτε νικαιάει και εις τους αιώνας των αιώνων της ερωσύνης. Της ερωσύνης. Τα καλά και συμφέροντα τις ψυχές
ευχαριστήσιμον και ειρήνη το κόσμο παρά του Κυρίου ετησόμεθα. Εν ειρήνη και μετανοία εκτελέσε παρά του Κυρίου ετησόμεθα. Πάσχο Κύριε. Χριστιανά τα τένη τη ζωή ημών, ανώδυναν επέσχυντα ειρηνικά και καλήν απολογίαν την επί του φοβερού βήματος του Χριστού ελισόμεθα. Ωρασκο Κύριε. Της Παναγίας Σακράντου υπερευλογημένης εν δόξου Δεσποίνης ημών Θεοτόκου και η Παρθένου Μαρία με τα πάντων των Αγίων μνημονεύσαντε σε αυτούς και αλλήνους και πάσαν την ζωή ημών Χριστό το Θεό παραθώμεθα. Για τον υπτισμό Παναγία και αγαθό και ζωπιό σου πνεύματι νύν και αεί και εις τους αιώνας έναν Θεόν, Πατέρα Παντοκράτορα, ποιητήν ουρανού και γης, ορατώνται πάντων και ορατών. Και εις ένα Κύριον Ιησούν Χριστόν, τον Υιόν του Θεού τον μονογενή, τον εκ του Πατρός γεννηθέντα, προπάντων των αιώνων. Φως εκ φωτός, Θεόν αληθινών εκ Θεού αληθινού, γεννηθέντα ου ποιηθέντα, ομοούσιον το Πατρί, διού τα πάντα γενετού. Το δημάς τους ανθρώπους, και δια την ημετέραν σωτηρίαν κατελθόντα εκ των ουρανών και σαρκωθέντα εκ πνεύματος Αγίου και μαρίσεις παρθένο και ενανθρωπίσαντα. Σταυρωθέντα τε υπερ ημών επί Ποντίου Πιλάτου και παθώντα και ταφέντα και αναστάντα τη τρίτη ημέρα καταστραφάς και ενελθόντα εις τους ουρανούς και καθεζόμενον εκ δεξιών του Πατρός. Και πάλιν ερχόμενον με τα δόξης κρίνε ζώντας και νεκρούς ούτε βασιλείας, ούτε στα τέλους. Και εις το Πνεύμα το Άγιο, το Κύριον, το Ζώπιον, το εκ του Πατρός εκπορευόμενο, το Συν Πατρί και Υιό συμπροσκυνούμενο και συνδοξαζόμενο τον Αδύσαν διά των προφητών. Εις μίαν Αγίαν Καθολική και Αποστολική Εκκλησία ομολογώ Μάρτισμα εις αφέσιν αμαρτιών προσδοκώ Ανάσταση νεκρών και ζωήν του μέλλοντος αιώνα.
Συ προσφέρομεν κατά πάντα και δια πάντα. Έτσι προσφέρομεν συ ευλογή ταύτη και ερμηνεία λατρεία και παρακαλούμε σε και ηχετεύω. Εξαιρετός Παναγία Σαχράντου, υπερευλογημένης εν δόξου, δεσποινήσιμον Θεοτόκου και αϋπαρθένου Μαρία. Αξίων εστίν ως Διάνοιαν έχει και πάντων και ποσόν.
και δώσπεν γεστόμενη και μια καρδία δοξάζει και ανυμνήν το πάντημον και μεγαλοπρεπές όνομά σου, του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νυν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Μεγάλου Θεού και Σωτήρος ημών Ιησού Χριστού με τα πάντων ημών και μετά του Πνεύματος Σου. Πάντων των Αγίων μνημονεύσαντες έδικε την ειρήνη του Κυρίου δεηθούμε. Πνεύματος νικαί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Πάση το πνεύμα Σου. Τα σκεφελάν σημών του Κυρίου. Χάρη την νύχτη μη και φιλανθρωπία του μονογενού Σου Υιού,
προσκομεν τα Άγια της Αγίας μελήσετε και διαμέλησετε ο Αγνός του Θεού ο μηδιζόμενος η σημερινή Ευαγγελική περικοπή που αναφέρεται στην παραβολή του ασώτου Υιού. Ίσως να είναι η βασίλισσα των παραβολών του Κυρίου. Οι Άγιοι Θεοφόροι Πατέρες μας έλεγαν και μας λένε ότι κι αν ακόμα θα είχε χαθεί το Ευαγγέλιο, αυτή η παραβολή θα ήταν σε θέση να μας διδάξει τη μεγάλη αγάπη που έχει ο ουράνιος Πατέρας μας Θεός προς τους ανθρώπους και ιδιαίτερα προς τον αμαρτωλό άνθρωπο. Ένας πατέρας, μας λέγει η παραβολή, άρχοντας, είχε δύο παιδιά, δύο γιους. Και ο μικρότερος κάποτε επαναστάτησε. Ήθελε να φύγει από το σπίτι του, να πάει έξω, να γνωρίσει τον κόσμο. Πατέρα του λέει, βαρέθηκα να τηγανίζουμε μέσα στο ίδιο τηγάνι, μέσα στο ίδιο περιβάλλον. Θέλω να βγω έξω, να γνωρίσω κι άλλους ανθρώπους, κι άλλους ορίζοντες, να δω πώς ζουν, πώς γλεντάνε. Θέλω με λίγα λόγια να γλεντήσω τη ζωή μου. Πόνεσε ο πατέρας και προσπάθησε με συμβουλές να του πει ότι δεν είναι για σένα ο άλλος κόσμος. Ο άλλος κόσμος έχει προβλήματα, έχει παγίδες. Κάθισε εδώ να ζεις μέσα στην αγάπη μου, μέσα στο αρχοντικό σου. Αλλά ανένδοτος ο γιος ζητούσε να μοιράσει την περιουσία και να δώσει αυτό που αναλογεί σε εκείνον ο πατέρας σε χρήμα και να φύγει. Ο πατέρας μετά από παρακάλια το έκανε. Μοίρασε την περιουσία, την έκανε την μισή περιουσία που ανήκει σε εκείνον χρήματα, νομίσματα, του τα έδωσε. Και εκείνος, αφού τα έλαβε, ετοιμάστηκε, ανεβαίνει πάνω στο άλογο του, κονάει το χέρι του, λέει ένα γεια και σπυρονίζει το άλογο και χάνεται καλπάζοντας στον ορίζοντα, τρέχοντας να συναντήσει τον παράδεισο όπως νόμιζε και πήγε. Αλλά δεν συνάντησε τον παράδεισο, αλλά την κόλαση. Νέος καθώς ήταν, άβγαλτος, άπειρος, με πολλά χρήματα,
μπλέκει σε κακές παρέες και αρχίζει αμέσως να βουτάει στα γλέντια, στις διασκεδάσεις, στις ειδονές, τρώγοντας την περιουσία του μαζί με τους φίλους του που όπως νόμιζε ότι ήταν. Κάποια μέρα, όταν σε ένα πορτοφόλι δεν βάζεις χρήματα, μόνο βγάζεις, κάποτε σώζονται, τελειώνουν, τελείωσαν τα χρήματα, μέχρι τελευταίας δικάρας. Ο νέος πήγε στους φίλους να ζητήσει βοήθεια, μα οι νέοι είχαν φύγει. Δεν τον αγαπούσανε, δεν ήταν φίλοι του. Τώρα και μεταλλευόταν, έτρωγαν μαζί του την περιουσία του και αφού έφαγαν την περιουσία, σαν κοράκια άνοιξαν τα φτερά τους τα μαύρα και πήγαν αλλού να βρουν τροφή. Έτσι έμεινε μόνος, πεινασμένος. Και καθώς είχε πέσει μια πείνα μέσα στη χώρα αυτή, δεν έβρισκε πουθενά δουλειά και είχε ανάγκη ακόμα και απ' ένα κομμάτι ψωμί, πέθαινε στη πείνα. Και τελικά βρήκε έναν χειροβοσκό να πάει κοντά του, να γίνει δούλος και να βοσκάει χείρους. Μισθός ένα κομμάτι ξεροκόμματο ψωμί την ημέρα. Και αυτό δεν το έφτανε να ξεγελάσει την πείνα και βουτούσε μέσα στις λάσπες που έβασκαν οι χείροι και έριχναν τα ξυλοκέρατα οι υπηρέτες για τροφή των χείρων, να βουτήξει να πάρει ένα-δυο ξυλοκέρατα να συμπληρώσει και να ξεγελάσει την πείνα του. Αλλά και πάλι δεν τον άφηναν. Έτσι κάποια μέρα, εξαθλιωμένος, απελπισμένος, πεινασμένος, κουρελής και κρυωμένος, στάθηκε σε ένα δέντρο, ακούμπησε, έπεσε κάτω το σώμα του και άρχισε να κλαίει. Έβαλε μέσα στις παλάμες το κεφάλι του, το ακούμπησε πάνω στα γονατά του και σε αναφιλητά. Κλάμα φοβερό, βλέποντας που κατάντησε αυτό το αρχοντόπουλο που ήταν μέσα σε αρχοντικό σπίτι, που κάθε μέρα άλλαζε ρούχα ζεστά και καινούρια, μέσα στα χνηστά φαγητά, μέσα στην αγάπη του πατέρα. Πώς κατάντησε έτσι? Ήρθε σε αυτόν, λέει το Ευαγγέλιο. Τότε κατάλαβε ποιος είναι τώρα, πώς έγινε, ποιος είναι τώρα και πώς ήταν προηγουμένως. Και τότε δυνάμωσε το κλάμα του, γιατί θυμότανε και τον πατέρα του που τον στεναχώρησε, που δεν άκουσε τις συμβουλές του, που έφυγε τόσα χρόνια τώρα και δεν ξέρει που είναι ο πατέρας του. Και θα κλαίει κι αυτός και θα λυπάται που έχασε το παιδί του. Και σκέφτηκε να γυρίσει πίσω, να πει ένα συγγνώμη στον πατέρα του. Βέβαια, καταλαβαίνω, έλεγε, δεν μπορώ να γίνω πάλι παιδί του έτσι όπως έχω ζήσει, αλλά θα τον παρακαλέσω να γίνω ένας δούλος του. Οι δούλοι του πατέρα μου περνάνε τόσο καλά, θα είμαι κι εγώ τουλάχιστον κοντά στον πατέρα μου. Το είπε, το ζήγεσε και πήρε την απόφαση. Παίρνει το δρόμο της επιστροφής και τρέχει πάλι πίσω στο σπίτι του. Και ο πατέρας, ο πατέρας που τον περίμενε χρόνια τώρα και κάθε μέρα έβλεπε το δρόμο, μήπως φανεί ο γιος του. Ο άσωτος, μόλις τον είδε, τρέχει γρήγορα, τρέχει, τον αγκαλιάζει, τον γεμίζει με φιλιά, με δάκρυα χαράς. Καθώς τα έλεγε αυτά και τον ακούπη και τον είχε στην αγκαλιά του, ψιθύριζε. Ο άσωτος Υιός, συγγνώμη πατέρα, δεν είμαι άξιος να με αγκαλιάζεις. Δεν είμαι άξιος να μου λες παιδί μου, κάνε με έναν παραγιό. Μα ο πατέρας δεν τον άφηνε από την αγκαλιά του. Τον καθαρίζει, τον πλένει. Τι σημαίνει τον καθαρίζει?
σημαίνει τον συγχωρεί. Τον δίνει, διατάζει και τον δίνουν με την πιο όμορφη στολή. Του βάζει στα πόδια του υποδήματα και του φοράει στο δάχτυλο το δαχτυλίδι. Το δαχτυλίδι της οικογένειας. Τον παίρνει και τον φέρνει μέσα στο αρχοντικό του. Η σημερινή παραβολή, αγαπητοί μου, είναι πολύ σημαντική, γιατί μέσα σε αυτή κεντρικός δεν είναι ο Υιός αλλά ο Πατέρας. Μέσα σε αυτή την παραβολή ο Κύριος, που μας την είπε τόσο διδακτικά, βρίσκεται συμπυκνωμένο όλο το πνεύμα της διδασκαλίας του. Γιατί? Γιατί με αυτή μας κάνει γνωστό τον αληθινό Θεό, τον ουράνιο Πατέρα του. Πολλές φορές έλεγε στους μαθητές του ο Κύριος, θα σας γνωρίσω τον Πατέρα μου, και σήμερα το πράττει. Γιατί μέσα στο πρόσωπο του Πατέρα της παραβολής μας συστήνει, μας δείχνει, μας φανερώνει, μας παρουσιάζει τον αληθινό Θεό, τον ουράνιο Πατέρα του. Εμείς δυστυχώς οι περισσότεροι, ίσως διότι κακώς διδαχθήκαμε, είτε διότι όχι σωστά, όχι όρθα πληροφορηθήκαμε ότι ο Θεός μας περιμένει στη γωνιά, μας περιμένει να μας τιμωρήσει, γνωρίζει τις αμαρτίες μας, τα λάθη μας, τις αδυναμίες μας, τα πάθη μας και καραδοκεί. Ναι, έχει αγάπη για μας, αλλά έχει και μεγάλη δικαιοσύνη. Τόσο δικαιοσύνη μεγάλη που νομίζουμε ότι φτάνει να γίνεται σκληρός, ανάλγητος. Και το μόνο μέλημά του είναι πότε θα μας δικάσει δίκαια και να μας τιμωρήσει. Όχι, αγαπητοί μου, λάθος. Μεγάλο λάθος. Μας το δείχνει σήμερα η ομιλία του Κυρίου μας, τα λόγια του. Σήμερα που μας παρουσιάζει τον ουράνιο Πατέρα του, τον αληθινό Θεό, το Θεό της αγάπης, της ασπλαχνίας, της υπομονής, της καρτερίας. Προσέξτε, τα λόγια του μέσα στην σημερινή παραβολή. Και ειδών αυτόν ο πατήρ εσπλαχνίστη. Μετά από το εσπλαχνίστη υπάρχει μια λεξούλα, μικρή λεξούλα, που έχει όμως πολύ μεγάλο νόημα. Ποια είναι αυτή η λεξούλα? Και δραμών. Ειδών αυτόν ο πατήρ εσπλαχνίστη και δραμών. Τι σημαίνει δραμών? Δεν περίμενε ο πατέρας, ο γέροντας πατέρας, να έρθει το απαλός πρόβατο, ο άσωτος, στα πόδια του, να του ζητήσει συγγνώμη. Αλλά έτρεξε, ο γέρος πατέρας έτρεξε γρήγορα, πολύ γρήγορα, να τον προϋπαντήσει, να τον αγκαλιάσει, να τον γεμίσει με φιλιά, με δάκρυα, να τον ξεπλύνει, να τον καθαρίσει, να του φορέσει καινούρια φορεσιά, λαμπρή φορεσιά, λέει το Ευαγγέλιο, υποδήματα καινούρια και δαχτυλίδι στο δάχτυλο. Τι σημαίνει το δαχτυλίδι? Σημαίνει ότι του έβαλε το δαχτυλίδι της οικογένειάς του. Του λέει, από τώρα είσαι παιδί μου
και συγκληρονόμος μου. Και πάλι είσαι συγκληρονόμος. Και τον παίρνει μαζί του, στην αγκαλιά του, και τον παίρνει στο μέγαρο και διατάζει να σφαγεί το μοσχάρι της τάβλας, το τσιτευτό. Και καλή μουσικές και αρχίζει το γλέντι. Τι σημαίνει αυτό? Τι μας λέει ο Κύριος σε άλλα σημεία του Ευαγγελίου του? Πως όταν ένας αμαρτωλός μετανοήσει και επιστρέψει, τότε ο ουράνιος πατέρας από στους ουρανούς συγκεντρώνει τους αγγέλους και στείλει πανηγύρι χαράς επί την επιστροφή του αμαρτωλού. Αυτό γίνεται και στην παραβολή. Φέρνει τον αμαρτωλό που επιστρέφει, ο άσωτος που επιστρέφει από τις αμαρτίες, και σφάζει το μοσχάρι του συντευτό και καλεί τις μουσικές και αρχίζει το γλέντι, το πανηγύρι της επιστροφής. Αυτός είναι ο Θεός μας, ο φιλέσπραχνος Κύριος, ο γεμάτος αγάπη και στοργή, με υπομονή και καρτερία που μας περιμένει. Μας δίνει την ελευθερία να ζήσουμε ελεύθερα. Δεν μας εμποδίζει καθόλου. Και όταν εμείς αμαρτήσουμε, όταν εμείς ξεφύγουμε από κοντά Του, δεν μας τιμωρεί. Αλλά περιμένει. Τι περιμένει? Να έρθουμε στον εαυτό μας. Να αναλογιστούμε τι κάνουμε. Τι γίναμε, πώς καταντήσαμε και πώς άσκοπα χρησιμοποιήσαμε την ελευθερία μας ώστε να συνετιστούμε, να μετανοήσουμε, να επιστρέψουμε κοντά Του και πάλι να μας αγκαλιάσει. Αυτός είναι ο Θεός ο αληθινός. Αυτός είναι ο ουράνιος πατέρας μας. Αυτός είναι πράγματι ο στοργικός πατέρας μας. Ο Θεός είναι πιο στοργικός από κάθε πατέρα. Είναι πιο πονετικός, πιο γλυκός από την κάθε μητέρα. Είναι ο φιλέσπραχνος πατέρας μας. Γι' αυτό και εμείς θα πρέπει σαν παιδιά Του να Του δείχνουμε έμπρακτα την εμπιστοσύνη και την αγάπη μας, λέγοντας κάθε μέρα ένα συγγνώμη και ένα μεγάλο ευχαριστώ. Αμήν. Να περάσετε από την αριστερή πλευρά του ναού. Παρακαλώ για την κοινωνία από την αριστερή πλευρά του ναού και αφήστε παρακαλώ το κέντρο ελεύθερο για να φεύγετε και οι μεν και αυτοί που προσκυνούν.
κατά φόβου Θεού πίστεως και αγάπης προσεύχεται. Terire, terire.
Πάντες οι Άγιοι σου αναπαύονται, ανάπαυσον και την
ψυχή του δούλου μόνος υπάρχει σαν θάνατο. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύμα Εκκλησίο Θεός ημών, ο καταβάσης άδειν και τα σωδήνας λύσας των πεπαιδημένων αυτός και τα ψυχάς των δούλων σου σώτερα να παυσώ. Και νυ και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν, ημών η αγνή και άχραντος παρθένος, η θεώνας πόρος κοίσασα, πρέσβευε υπέρ του ελεηθήνε και συγχωρηθήνε τας ψυχάς των δούλων αυτού. Ελέησον ημάς ο Θεός και το Μεγαλαιός, ο μεθάς επάκουσον και λέησον. Κύριε λέησον. Επιδιώμεθε υπέρ Μακαρίας ημνήμης και ένιωνα πάστας που χάσει και μένα δουλούσε Μαρκέλας και Μαρίας. Και υπερσπερθεί είναι αυτόν παν πλημέλημα οικουσιόνται και ακούσιον, όπως Κύριος ο Θεός ημών. Τάξε τας ψυχάς αυτών, εν θα οι δίκαιοι αναπαύονται. Τα ελέη του Θεού τη Βασιλεία των ουρανών και άφησαν αυτής αμαρτιών παρε Χριστό του θανάτου Βασιλεί και Θεό ημών και σώμεθα. Κυρίου δεηθώμεν, ο Θεός των πνευμάτων και πάσαρκος των θάντων καταπατήσεις, των διάβολων καταργήσεις και ζωή του κόσμου των ρησών, αυτός Κύριε, ανάπασον τας ψυχάς των κειμένων δούλου σου Μαρκέλας και Μαρίας εν τόπο φωτεινό, εν τόπο χλωερό, εν τόπο αναψύξες, ένθα πέδρα οδύνη λύπη και στεναγμός. Πάνα μάρτυμα το παρελθόν πρακτέν λόγο, έργο, διανία, ως αγαθός και φιλάνθρωπος Θεός συγχώρησε. Ότι ουκέ συνάνθρωπος, ως ζήσεται και ουκ αμαρτήσει. Σίγαρ μόνος εκτός αμαρτίας υπάρχει, η δικαιοσύνη, δικαιοσύνη των αιώνων και ο νόμος σου αλήθεια. Κυρίου δεηθώμεν, ότι εσύ η Ανάστη, ζωή και η μακαρία ανάποση της ψυχάς σου κειμένων δούλου σου Μαρκέλας και Μαρίας, Χριστέ ο Θεός ημών. Και εσύ την δόξα να αναπέμπομεν, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την νίκαια και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Όνομα Κυρίου ευλογημένον από του μη και ως του αιώνος. Κύριε λέησον. Πάντοτε νικαία ή και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Δόξα Χριστέ η επίσημα δόξης, ο Αναστάς εκ νεκρών Χριστός ο Ιθινός Θεός ημών, τες πρεσβείες παραχράντου και παναμούμε και Παναγίας ο Σπίτρος, τον άμι τιμίου και ζωπίου σταυρού προστασίας των επουρανίων θείων εν δυναμνασωμάτων. Τον ευλογώ και αγιάζοντα ημάς, Κύριε φύλατε, εις πολλά ελέησον και σώσον ημάς, Αγία Τριάς, για πάντα ημάς, καλημέρα σας, καλή εβδομάδα.
Να είστε καλά, να είστε καλά. Ποιον?